Ανοίγουμε το Open Core Patcher. Φροντίζουμε να βρούμε Open Core Legacy Patcher 2.1.2. Πάρα πολύ σημαντικό. Αν δεν βρούμε αυτό, θα σου στείλω άλλο βιντεάκι πώς να κατεβάσεις την τελευταία έκδοση. Αυτό εδώ χρειάζεται αν υπάρχει πρόβλημα. Αν δεν υπάρχει πρόβλημα, πρέπει να κάνουμε αυτό εδώ, το Post Install Root Patch. Πατάμε αυτό. Εδώ σε σένα θα βγάλει ότι υπάρχουν available patches. Και εδώ πέρα θα πατήσεις Start Root Patching, αυτό εδώ. Και μετά